Αλλάξτε διακόσμηση και αλλάξτε διάθεση με την οικονομικότερη πρόταση Αναστασόπουλος. Εποφεληθείτε από τις καλοκαιρινές εκπτώσεις και κάντε την αλλαγή που τόσο περιμένατε. Εκπτώσεις στις κουρτίνες έως και 60%. Επώνυμα κουρτινόξυλα έως 50%. Ριχτάρια από 100% βαμβάκι. Ρόλερ στόρια για το πιο σύγχρονο design στο σπίτι σας, αλλά και για επαγγελματικούς χώρους. Μεγάλη γκάμα σε φωτοταπετσαρίες και ταπετσαρίες τοίχου. Αναλαμβάνουμε και την τοποθέτηση της δικής σας ταπετσαρίας. Συνθετικοί χλωοτάπητες, πλαστικά δάπεδα, μοκέτες. Και όπως μας γνωρίσατε με τα καλύτερα χαλιά, έτσι και εμείς τα κρατάμε στη μισή τιμή για λίγο καιρό ακόμη. Αναστασόπουλος Χρήστος, Κόρινθος, Πατρών 62. Τηλέφωνο επικοινωνίας 27 41 0 80 455.